Για παιδιά, φτάσαμε 60 subscribers και θα δείξω τα πράγματα από το γραφείο που σας είπα, μεγάλο βλογκάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε από τα αρώματα. Είναι αυτό το αρώμα, το λατρέ. Μυρίζει τέλεια. Παιδιά, δεν ξέρετε πώς μυρίζει. Μυρίζει τέλεια. Καταπληκτικό. Κάτσε να το μισώ. Τέλεια ρε, μυρίζει καλοκαιρινό. Γι' αυτό το θέλω, θα το κρατήσω για το καλοκαίρι. Είναι αυτό το επόμενο. Αυτό. Όπα. Κάτσε. Και αυτό μυρίζει ωραία, αλλά πιο πολύ. Και μετά έχω αυτό το μεγάλο. Μετά πάμε στη συνέχεια που έχω κάποια αυγουλάκια. Για τους καλεσμένους, ας πούμε, αυτούς που ξέρω. Μετά έχω 3 καραμέλες. 4 είναι. Θα σου κάνω κάτι και να τέλος πάντων. Θα σου κάνω κάτι, ένα στιχάκι. Και τώρα ήρθε η ώρα για τα καλλιτικά. Δεν το έχω πάρα πολύ. Το πιο πολύ να έχω lip gloss. Αυτό είναι. Το βάζω καθημερινά. Το βάζω πιο πολύ βράδυ για να είναι καλύτερα τα χείλια μου. Αυτό τέλος πάντων. Μάσκαρα. Αυτό το πιο πολύ το βάζω για τις απόκριες. Και όσο και αυτό. Που αυτό, παιδιά, είναι μεγάλο. Το χρησιμοποιώ εγώ. Δεν μου αρέσει καθόλου. Το έχω για τις απόκριες και αυτό. Μετά έχω αυτό το τέτοιο. Μπορώ να το βάζω και κάποια φορά όταν θέλω πολύ glitter. Τα έχω σπάσει όλα. Μετά έχω αυτό πάλι. Και αυτό ωραίο μολύβι. Αυτό δεν είναι αγαπημένο, αλλά εντάξει. Και αυτό σαν αλσέλγευς. Πάντων. Ωραία. Μετά συνεχίζουμε με ένα ζάρι που έχω. Δεν ξέρω γιατί το έχω. Μετά έχω αυτό που το έφτιαξα στο σχολείο την Παρασκευή. Ωραία αυτό. Έχω αυτό που έχω βάλει εγώ αλσίδα. Έχω να σας δείξω για το σκουλίκι. Δεν έχω αρκετά σκουλίκια, αλλά έχω αυτά τα 2 ψάρια. Τις καρδούλες και σταυρί. Έχω αυτό. Είναι αυγό, είναι πασχαλινό τέλος πάντων. Μετά είναι αυτός ο καθρέφτης που με βλέπετε ξεκάθαρα. Να, φαίνεται περίεργο. Ένα κλειδί, αρκετά πράγματα για το σχόλιο, όπως αυτό, μολύβι, να, το φτιάξω μόνη μου, αυτό, το μολύβι και στυλός. Μετά έχω αυτό το κουτάκι που είναι από το άρωμα και είναι ωραίο. Μετά έχω αυτό το κερί, το έχω από τα Χριστούγεννα κάποιο λόγο. Και μετά έχω αυτό, το καθρέφτη, κοιτάξτε. Να, αυτός ο καθρέφτης. Πιο πολύ χτενίζει τις αφελίες μου. Μετά έχουμε αυτό κάρμα. Ναι, τέτοιο κάρμα. Μετά έχω αυτά τα ακουστικά. Τι άλλο. Αρκετά πράγματα. Από εδώ έχω μια ζωγραφιά που έχω κάνει αρκετή ώρα. Μετά έχω αυτά για τα ψηλά μου. Εδώ πέρα τα βάζω, κάποιο λόγο. Μετά έχω μια θήκη μολύβι, τέλος πάντων. Μετά έχω ένα slime. Κάποιος μου στείλει ένα μήνυμα, τέλος πάντων. Μετά έχω αυτό το slime που έχει ακόμα τη τιμή, 2 ευρώ έκανε, αλλά ήταν μέχρι εδώ πάνω σε μια φάση. Κάπου πήγε όλο. Τέλος πάντων. Ναι, αυτό. Μετά έχω αυτό. Μετά, επειδή κάποιος συμμαθητής μου είχε γενέθλια και όσο σε μπελόκ και τα κάτι ζαχαρτά, απλό πράγμα. Εδώ έχω αυτό, τις εικόνες της Παναγίας. Έχω μικρή σακουλίτσα που θα τη χρειαστώ. Έχω αυτό το κατάκι, σακούλα και αυτά, κάτι σε σκουπιδάκια. Για αυτά έχω και έχω και άλλα λίγα. Έχω και στο ένα make-up τελευταία, αυτή η παλέτα. Θα κάνει λίγο χάλια, δεν χρησιμοποιώ και τόσο καλλιτικά, γι' αυτό. Και αυτό το, εδώ πέρα, αυτά. Είναι αυτό και άλλο ένα. Και αυτό χριστουγεννιάτικο.
Παιδιά, μη φαίνεται λίγα, αλλά δεν είναι. Είναι αρκετά. Αν έχω και αυτό για τα φρύδια, κοιτάξτε, είναι το ίδιο και μολυβάκι. Τι άλλο. Αυτά. Ναι, και εγώ και κάτι μεγάλο μακαδόρος. Το είδατε. Τέλος πάντων. Για, άμα φτάσουμε, τώρα έχουμε άλλο. Αν φτάσουμε 90 subscribers, λέω πάρα πολλούς, φυσικά 80, 90 αν μπορείτε, 80 κάπου εκεί, θα δοκιμάσω περίεργα φαγητά. Ενώ περίεργα, θα είναι χάλια, εννοώ. Οπότε αν μπορείτε πατήστε subscribe όλοι. Αυτό. Γεια σας!